Πέθανε ο David Lynch, Αμερικανός σκηνοθέτης, από ανακοπή καρδιάς, χωρίς να καταλάβει τίποτα. Κάτι που πάθανα και εγώ με τις ταινίες του. Πέθανε ο Μίμης Ντομάζος, πέστη ανακοπή την ημέρα των γενεθλίων του. Λογικά, όταν το φέραν το λογαριασμό το κέρασμα, πέθανε ο Ιάσον Τριανταφυλλίδης, δημοσιογράφος και κριτικός κινηματογράφου. Ακόμα και στην ίδια την κηδεία του θα έδινε άγριστα ψηλά. Πέθανε η Μαριάν Faithfull, σε αντίθεση με τον Μικ Τζάγκερ, και δεν εννοώ ότι είναι ζωντανός. Πέθανε ο James Harrison, ο πιο διάσημος αιμοδότης στον κόσμο. Είχε δώσει αίμα πάνω από 1000 φορές. Είχε το προσωνύμιο το χρυσό χέρι. Το ίδιο προσωνύμιο βέβαια θα είχε και αν ήταν δωρητής σπέρματος. Πέθανε ο Wolfgang Hamburger, Γερμανός πολιτικός. Πάντα είναι στενάχωρο όταν χάνετε hamburger. Και cheeseburger για το κουτσελίδι τουλάχιστον. Νεκροί βρέθηκαν ο ηθοποιός Jim Hackman μαζί με τη γυναίκα του και το σκύλο τους. Και εγώ νόμιζα ότι ο Μπάμπης ο πιλότος ήταν στη φυλακή. Η κηδεία τους ανέλαβε ο άνθρωπος από τα γραφεία. Πέθανε ο Παύλος Αθάνατος, Έλληνας Ορθόδοξος προκαθήμενος. Επαναλαμβάνω, πέθανε ο Παύλος Αθάνατος. Άρα εμείς δεν έχουμε καμία ελπίδα. Εκοιμήθη. Ο Μητροπολίτης της Θεσσαλονίκης Άνθιμος. Πάει κανείς μαλάκας και το ξυπνήσει, παρακαλώ. Πέθανε ο Μητροπολίτης της Θεσσαλονίκης Άνθιμος. Αυτός είναι. Κάποιος να ξανασκοτώσει. Ένα ξενοφοβικό και ομοφοβικό απολύθωμα. Ακόμα και κατέβαινε στην κόλαση, η υπεύθυνη εκεί θα ήταν όπα, έχουμε και ένα επίπεδο. Πέθανε η Κέτη Κωνσταντίνου, γνωστή μας σωσό από τα εγκλήματα. Όταν είδα φευγαλέα την είδηση, για λίγο ήλπιζα αν ήταν ο Νίκος Οικονομόπουλος. Δυστυχώς δεν ήταν. Πέθανε η Κέτη Γκρέι, πλέον Κέτη White. Πέθανε ο Αλέξης Κούγιας. Τίποτα. Απλά το λέω γιατί μου αρέσει να το ακούω.